Γεια σου, Ιάσονα. Γεια σου, Αλεξάνδρα. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Φτιάξουμε μια σαλάτα. Το πολύ ιδιαίτερο είναι ότι όλα τα υλικά είναι από τον κήπο μας. Θα ξεκινήσουμε. Για τη σαλάτα μας θα χρειαστούμε μαρούλι. Περιές. Συγκεκριμένα κόκκινη και αν θέλουμε κίτρινη ή πράσινη. Επίσης θα χρειαστούμε ντομάτα και βασιλικό. Ρόκα. Ρόδι. Αλάτι. Ξύδι, μπαλσάμικο ή κανονικό. Και λάδι θάσου. Λοιπόν, κόβουμε το μαρούλι αρχικά. Βοηθάς καθόλου τη μαμά σου στις δουλειές του σπιτιού? Όσο μπορώ. Τι άλλο, πώς ήταν η μέρα σου σήμερα? Η δική μου μέρα μια χαρά. Εσύ θα μου πεις τώρα που πας πρώτη ηλικία, οπότε έχω ακούσει, σε ένα καινούριο σχολείο, σε ένα καινούριο χώρο. Ναι, τώρα είμαι στο λιμένα. Ναι. Το κτίριο είναι πάρα πολύ Συγγνώμη, ωραίο. κόβουμε τις πιπερίες σε λωρίδες. Ναι, στέξε. Όλα τα παιδιά είναι πάρα πολύ καλά, πολύ φιλικά. Οι καθηγητές εξίσου το ίδιο. Ναι. Γενικά μου αρέσει ο χώρος. Μου αρέσει γενικά να είμαι εκεί. Νιώθω ευχαρίστηση. Wishing and hoping and thinking and praying, planning and dreaming each night of his charms that won't get you into his arms. So if you're looking to find love. Τώρα θα κόψουμε τις ντομάτες στο μέγεθος που θέλουμε. Σχολείο, σε ποιο τμήμα είσαι εσύ? Εγώ είμαι στο πρώτο του τμήμα. Αλήθεια, πόσους μαθητές αποτελείτε? Έχουμε 25 μαθητές. Α, και κάτι που ήθελα να σε ρωτήσω πριν. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μάθημα? Μενά. Ναι. Θεωρώ ότι το αγαπημένο μου είναι η χημεία. Χημεία. Πολύ δύσκολη έχω ακούσει ότι είναι. Λίγο, αρκεί να παρακολουθείς από την αρχή της χρονιάς, από την αρχή που θα σου πρωτοδιδάξουν τη χημεία. Και είναι και λίγο να σε αρέσει, πιστεύω. Εντάξει. Εσένα ποιο είναι το αγαπημένο σου μάθημα? Το δικό μου, πιστεύω ότι είναι δύσκολη ερώτηση. Λοιπόν, εμένα μου αρέσουν πολύ τα αρχαία. Αχα, ενδιαφέρον. Ναι, είναι κάτι διαφορετικό. Πέρυσι βασικά μου άρεσε. Φέτος πιο πολύ μου αρέσει η φυσική. Η φυσική, με ποιον κάνετε τη φυσική? Με έναν πολύ καλό καθηγητή. Αχα, ναι, φαντάζομαι. Μετά κόβουμε τη ρόκα μας. Θέλω να σου πω επίσης ότι εκεί στο λιμένα Ναι. πρέπει να είσαι τύπος και υπογραμμός που λένε, διότι εκεί υπάρχουν κυρώσεις, στήλες κυρώσεις. Ναι και... Αλλά πιστεύω ότι εσύ ειδικά θα το πας πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, Ποια τι κάνεις τώρα, είπαμε? Κόβω τη ρόκα και θα τη βάλω στο σαλάτα. Δεν χρειάζεται πολύ, είναι ανάλογα με τις αρεσκίες του καθενός. Όπως είπαμε σήμερα δεν σου αρέσει, αλλά εμένα μου αρέσει. Δεν πειράζει. Show him that you care just for him. Do the things that he likes to do. Wear your hair just for him. 'Cause you won't get him thinking and a praying, wishing and a hoping, just wishing and hoping and thinking and praying, planning and dreaming. His kisses will start that won't get you into his heart. So if you're thinking of how great true love. Τώρα λέω να φτιάξουμε την βινεγρέτη, η οποία αποτελείται από αλάτι, ξύδι μπαλσάμικο και λάδι. Ναι. Πόση ποσότητα χρειάζεται να πούμε? Ανάλογα με την αρέσκεια του καθενός. Ωραία. Και πού είχαμε μείνει, τι λέγαμε, ορίστε το ξυλάκι σου. Αχα. Η σαλάτα αυτή δεν μπαίνει παραπάνω από 12 λεπτά. Thinking and a praying, wishing and a hoping, just wishing and hoping and thinking and praying, planning
and dreaming. His kisses will start that won't get you into his heart. So if you're thinking of how great true love. Και τώρα, αν θέλουμε, θα ρίξουμε βασιλικό. Βασιλικό και φυσικά όποιος θέλει ρίχνει και τυμμένη παρμεζάνα. Αλλά εμείς δεν την προτιμάμε γιατί είναι Και ό,τι τη της διέτης. της αρέσκειας. Γιατί αυτό είναι διέτης. Και χορτοφαγικό, μην ξεχνάς. And hoping and thinking and praying, planning and dreaming. His kisses will start that won't get you into his heart. Και είμαστε έτοιμοι. Η σαλάτα μας είναι έτοιμη. Εδώ τέλειωσε η εκπομπή μας. Καλή σας όρεξη. You will be his. You will be